Η περίπτωση του Γένσεν δεν έχει τελειώσει. Δεν έχει θέληση δικής. Ο Παναθηναϊκός εκεί θέλει να πάρει έναν παίκτη ο οποίος θα του κάνει τη διαφορά. Τα είπαμε, τα ξαναείπαμε. Δεν θέλω να επαναλαμβάνουμε και να γίνουμε κουραστικός. Ο Γένσεν ήταν η πιο δύσκολη περίπτωση στη φετινή μεταγραφική περίοδο από την αρχή. Δεν είναι κάτι που προκύπτει τώρα. Δηλαδή, δεν είναι κάτι το οποίο ήρθαμε 30 Ιουλίου να πούμε ότι είναι δύσκολη περίπτωση του Γένσεν. Ανατρέξτε, αν θέλετε, σε προηγούμενες εκπομπές που έχουμε κάνει, τουλάχιστον εδώ στο Only Pao, γιατί όταν μιλάω για το τι λέμε εδώ. Δεν μπορώ να μιλάω για το τι λένε συνάδελφοι ή σε άλλες εκπομπές, γιατί δεν μπορώ να έχω εικόνα από παντού. Μιλάω για το τι λέμε εδώ στην παρούλα που κάνουμε στις εκπομπές μας το μεσημέρι. Η περίπτωση του Γένσεν ήταν δύσκολη από την πρώτη στιγμή. Εγώ συγκεκριμένα είχα μιλήσει πολλές φορές για μια πυραμίδα η οποία είχε στην βάση της τον Κρίστιανσεν, αμέσως μετά τον Φαντρόγελεν και στην κορυφή της τον Γένσεν. Αυτό διότι θεωρούσα και εξακολουθώ να θεωρώ ότι η περίπτωση του Δανού ήταν η πιο δύσκολη να υλοποιηθεί. Τώρα, ο Παναθηναϊκός εκεί έχει επιλέξει να παίξει τα χαρτιά του νομίζω αρκετά έξυπνα, δηλαδή έχει δείξει πολύ έντονο ενδιαφέρον, έχει μιλήσει ο Κοτσόλης με τον παίκτη, έχει μιλήσει ο προπονητής με τον παίκτη, του έχουν δείξει όλοι, του έχουν αναλύσει το project του Παναθηναϊκού της νέας εποχής, του έχουν δείξει πόσο πολύ τον θέλουν στο τριφύλι, του έχουν αναλύσει το πόσο κομβικό ρόλο θα έχει στην ομάδα του Νίστρουπ. Του έχουν εξηγήσει ότι τα ηγετικά χαρακτηριστικά που έχει δεν τα έχει άλλος παίκτης και ότι θέλουν να βασιστούν πάνω του, όπως και πολλά άλλα. Τώρα, από εκεί και έπειτα, ο Παναθηναϊκός, ο οποίος ξαναλέω δεν έχει παρατήσει την περίπτωση, αφού τα έχει πει όλα αυτά, βλέπει ότι ο παίκτης είναι διστακτικός. Γιατί ο παίκτης είναι διστακτικός? Γιατί βλέπει ότι έχει μια πρόταση από τον Παναθηναϊκό, που ο Παναθηναϊκός παίζει στο ελληνικό πρωτάθλημα. Όπως ξέρετε, το ελληνικό πρωτάθλημα δεν είναι και δεν νομίζω ότι θα γίνει κορυφαίος προορισμός για να ποδοσφαιριστεί και τα επόμενα χρόνια. Αν και τα τελευταία χρόνια τείνει να έχει μια ανωδική πορεία. Ο Γένσεν, όπως και ο κάθε Γένσεν, θα το σκεφτεί και μια και δύο και τρεις φορές παραπάνω, διότι δεν είναι εύκολο να παίζεις στην Premier League, στο καλύτερο πρωτάθλημα του κόσμου, και να πιστείς ότι η πορεία σου στην Αγγλία έχει φτάσει στο τέλος της και ότι πρέπει να κάνεις το επόμενο βήμα και ότι το επόμενο βήμα θα είναι η Ελλάδα. Είναι λογικό πολλοί παίκτες το να φύγουν από την Premier League και να πηγαίνουν να έρχονται στο ελληνικό πρωτάθλημα, στη Super League, να το θεωρούν υποβάθμιση κατά κάποιο τρόπο. Έτσι. Στο μυαλό το δικό μου είναι απόλυτα λογικό. Όταν είσαι στο κορυφαίο πρωτάθλημα και έρχεσαι στην Super League. Όμως, από εκεί και πέρα, για να δελεάσει έναν παίκτη να έρθει, δεν θα έρθει αυτός ο παίκτης, ο Γένσεν, για το ελληνικό πρωτάθλημα. Αυτοί κυρίως έρχονται για να παίξουν Ευρώπη. Δηλαδή, να τους δίνει ο Παναθηναϊκός σου λέει, ναι μεν θα έρθω, θα φύγω από το κορυφαίο πρωτάθλημα του κόσμου, θα έρθω να παίξω Super League, αλλά θα έχω και τα παιχνίδια στην Ευρώπη. Είτε αυτό είναι Champions League, που είναι και το ιδανικότερο όλων, είτε είναι Europa, είτε είναι Conference. Αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός δεν έχει εξασφαλίσει ούτε την είσοδό του στη League Phase του Conference League. Άρα, τι θέλω να πω με αυτό? Ότι για τον παίκτη είναι ακόμη πιο δύσκολο να πει το ναι τώρα που μιλάμε, γιατί εάν χτυπάω ξύλο, ο Παναθηναϊκός δεν πάρει το εισιτήριο για τη League Phase του Conference League, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε τώρα ότι θα πάρει ένα παίκτη για το ελληνικό πρωτάθλημα και το κύπελο. Όταν είναι ένας παίκτης λοιπόν σαν το Γένσεν που θέλει η πορεία του, το έχει δείξει δηλαδή όλα αυτά τα χρόνια, που θέλει να πρωταγωνιστεί και να βρίσκεται στο παγκόσμιο ποδόσφαιρο, στο παγκόσμιο χάρτη, δεν είναι και το πιο εύκολο να πει το ναι. Και εδώ να πω για κάποιους φίλους που λένε ότι μα δεν θέλει ο Γένσεν τον Παναθηναϊκό, δεν τον θέλουμε ούτε εμείς. Παιδιά, μην το βλέπετε έτσι. Γιατί όπως προσπαθώ να εξηγήσω τα τελευταία λεπτά, ένας παίκτης ψάχνει το καλύτερο για την καριέρα του. Ας βγάλουμε το κομμάτι όμως της καριέρας. Μετά πάμε στο κομμάτι το προσωπικό, σε προσωπικό επίπεδο. Πρέπει να πιστεί ο ίδιος, πρέπει να πιστεί η γυναίκα του ότι είναι καλός προορισμός στη χώρα μας για τα παιδιά του. Όλα αυτά ισχύουν σε κάθε μεταγραφή.
Μπορεί να μας φαίνεται, σε κάποιους μπορεί να φαίνεται περίεργο και να λέει καλά. Θα σκεφτεί αν θα έρθει στον Παναθηναϊκό, γιατί μπορεί να μην αρέσει στη γυναίκα του η Ελλάδα. Σας θυμίζω τι έγινε με την περίπτωση του Μπερνάρ. Ο Μπερνάρ δεν έμεινε στον Παναθηναϊκό γιατί είχε φαγωθεί, το έχει πει ο Γουλής. Δεν το λέω εγώ. Το έχει πει ο Κώστας ο Γουλής. Είναι ρεπορτάζ εμπεριστατωμένο, το οποίο έλεγε ότι η υπόθεση Μπερνάρ του Παναθηναϊκού χάλασε, δεν παρέμεινε ο παίκτης, διότι είχε φαγωθεί η γυναίκα του να επιστρέψει στη Βραζιλία. Και θα πει κάποιος, είναι δυνατόν μια γυναίκα να χαλάσει μια μεταγραφή? Αρχικά μια γυναίκα όλα τα μπορεί. Το έχει πει ένα παλιό τραγούδι. Από εκεί και πέρα, ναι, αν θεωρεί ότι η χώρα μας δεν είναι ιδανικός προορισμός για την οικογένειά του, ακόμα και αυτό μπορεί να χαλάσει μια μεταγραφή. Αλλά αυτό θα το έβαζα πιο πίσω. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, στην περίπτωση Γένσεν, και αυτό που παλεύει ο Παναθηναϊκός να τον πείσει, είναι ότι έλα και θα έχει σε ευρωπαϊκή παρουσία, καθώς η ομάδα θα είναι στη League Phase. Αυτό νομίζω ότι του λένε από τη μεριά του Παναθηναϊκού. Έλα γιατί θέλουμε να ηγηθείς της νέας προσπάθειας που γίνεται στον Παναθηναϊκό, να είσαι ο κεντρικός χαφ που θα αλλάξει επίπεδο την ομάδα, έτσι. Και γενικότερα και με το γήπεδο, το project της νέας χρονιάς, ότι ο Παναθηναϊκός μεγαλώνει, ο Παναθηναϊκός σιγά σιγά επιστρέφει, τα 16 πέτρινα χρόνια έχουν μείνει πίσω, είμαστε σε μια διαδικασία να ξανακάνουμε τον Παναθηναϊκό, να τον ξαναφτάσουμε εκεί που ήταν, δηλαδή να είναι η ομάδα η οποία θα πρωταγωνιστεί, θα παίρνει τα πρωταθλήματα, θα παίρνει τα κύπελα, θα έχει έξοδο στο Champions League, εκεί δηλαδή που ο Παναθηναϊκός ανήκει, που έχει κάνει τις φοβερές και τρομερές πορείες του. Σε μια γενικότερη λοιπόν συζήτηση προσπαθούν να τον πείσουν με όλα αυτά τα επιχειρήματα. Επειδή είναι μια δύσκολη περίπτωση, το οικονομικό δεν θα το έβαζα. Το οικονομικό θα το έβαζα ακόμα πιο κάτω και από την περίπτωση και από αυτό που σας είπα για το οικογενειακό περιβάλλον. Το οικονομικό θα το έβαζα τελευταίο στην πυραμίδα. Το οικονομικό. Θα το έβαζα τελευταίο διότι, όπως καλά ξέρετε, ο Παναθηναϊκός για τη συγκεκριμένη θέση θέλει να δώσει εκεί ίσως και το μεγαλύτερο συμβόλαιο. Και δεν έχει και κανένα πρόβλημα ο Παναθηναϊκός αυτή τη στιγμή να πληρώσει και τα 7-8 εκατομμύρια που θέλει η Μπρέτφορντ για να τον παραχωρήσει. Θα πάρουν και οι μάνατζερ, όπως κάνουν τα γνωστά κοράκια, θα φάνε και αυτοί ό,τι είναι να φάνε από το συμβόλαιο του παίκτη για να επισπεύσουν τις διαδικασίες, και νομίζω ότι το οικονομικό το βάζω τελευταίο. Αλλά από εκεί και πέρα δεν νομίζω ότι είναι μια υπόθεση η οποία θα πάει και μέχρι τέλος Αυγούστου. Αλλά νομίζω ότι αν ο Παναθηναϊκός, καλώς έχοντας των πραγμάτων, περάσει την πάξη πρώτα ο Θεός σήμερα, είναι και η μέρα αγώνα, περάσει το επόμενο εμπόδιο της ΕΣΕΚΑ, νομίζω ότι όσο αυτό συμβαίνει, συν ότι η Μπρέτφορντ έχει ενισχυθεί στη θέση του Γένσεν στη μεσαία γραμμή, συν ότι θα βλέπει ότι ο Παναθηναϊκός αρχίζει και στρώνει και βγάζει ένα καλό αποτέλεσμα στον αγωνιστικό χώρο η ομάδα του Νίστρουπ. Όλα αυτά, συν ότι αν ο Γένσεν δεν του χτυπήσουν την πόρτα από μια άλλη ομάδα, παράδειγμα της Premier League, και του δώσουν βασικότατο ρόλο, ή από τη La Liga ή από ένα κορυφαίο πρωτάθλημα του κόσμου, νομίζω ότι εκεί ο Παναθηναϊκός αυτό περιμένει και παίζει το παιχνίδι της υπομονής. Κάνει σωστά. Κατά την ταπεινή μου άποψη, κάνει σωστά ο Παναθηναϊκός που παίζει το παιχνίδι της υπομονής για να παίξει σαν το Γένσεν. Τώρα, αν μου έλεγες ότι κάνει το ίδιο για τον Kings Kangwa, ο οποίος έχει έρθει στην Αθήνα, το έγραψε και λίγο πριν ο Στέφανος Αλαφάκης στο www.lipao.gr και θα βρίσκεται και στο ΆΚΑ μάλιστα για να δει το παιχνίδι με την Πάξη, θα σου έλεγα, πολύ καλά χαρακτηριστικά παίκτη κτλ. Αλλά δεν είναι και ο superstar. Ο Γένσεν είναι μια περίπτωση παίκτη star. Που εκεί νομίζω ότι ο Παναθηναϊκός ορθά αφήνει αυτό το παράθυρο ανοιχτό και αφήνει λίγο καιρό παραπάνω να περάσει. Νομίζω ότι σωστά γίνεται αυτό.